Κάθε πρωί 7 με 10 σερβίρουμε το καλύτερο πρωινό στα FM. Καλημέρα σας. Πείτε μου κάτι, Παπαρούπογλου λέγομαι. Και με έχουν ενημερώσει εμένα από τα κεντρικά της Δημοτικής Αστυνομίας Πατρών, ναι. ότι εσείς λάβατε μία κλήση. Μία κλήση την οποία επιχειρήσατε προκλητικώς να μου τη σβήσετε. Ανταυτού λοιπόν θα ήθελα να σας πληροφορήσω, αγαπημένοι μου, ότι έχετε ένα πρόστιμο, τριπλασιάζεται το ποσό. Για ποιο λόγο, κυρία μου, επειδή πήγα να βγάλω το εισιτήριο? Δεν μπορείτε να αφήνετε τα αυτοκίνητά σας όπου θέλετε. Δεν υπάρχει αυτό. Αυτό είναι ο νόμος της ζούγκλας. Να πάτε στη ζούγκλα να το κάνετε αυτό και όχι στους δρόμους των πατρών. Δεν με νοιάζει που δεν με ακούτε. Εγώ μιλάω και εσείς να μην κάνετε ότι δεν με ακούτε. Γιατί έτσι κάνετε εσείς, σας ξέρω. Έχετε τους γνωστούς. Βεβαίως δεν με ακούτε. Θα σας πω εγώ που με βρίσκετε. Όχι με το δικηγόρο. Θα σας πω εγώ, ναι, βεβαίως. Εγώ είμαι προκλητική ή εσείς που το αφήνετε? Εσείς είστε προκλητικοί. Όχι, δεν μπορώ να ηρεμήσω. Είστε προκλητικοί γιατί δεν φτάνει που διπλοπαρκάρετε. Πάτε να σβήσετε και. Κυρία μου. Κυρία μου, εγώ θα σου. Συγγνώμη, αυτό που μου έβαλε ήταν ο ήχος του τηλεφώνου. Ναι. Ο δικός της ήχος τηλεφώνου. Ναι. Αχ, το θέλω κι εγώ. Να την παίρνουμε λίγο τηλέφωνο να τη ρωτήσουμε πώς το βρήκε. Να σας πω κάτι, μην το σηκώσετε. Αν μας ακούτε, μην το σηκώσετε. Πάρε σε παρακαλώ πάρα πολύ να το ακούσουμε λιγάκι και να της πούμε να την ξαναπάρουμε και να μην το σηκώσω να το ακούσουμε λιγάκι. Είναι όλα τα λεφτά. Τέλειο, Χτυπάει το τηλέφωνο. Αναρωτιέμαι πού να το άφησα. Παρακαλώ. Καλέ, μην το σηκώνετε, για το ringtone πήραμε. Για το ringtone πήραμε. Από πού το βρήκατε, από την εταιρεία σας? Μάλιστα. Αχ, πάρα πολύ καλό. Το θέλουμε κι εμείς, έχετε Bluetooth. Αλλά δεν πιάνει από εκεί που είστε. Το πιο ενοχλητικό δίδυμο του ραδιοφώνου. Λοιπόν, επειδή θα ξαναπάρουμε, αν έχετε την καλοσύνη, μην το σηκώσετε. Μην το σηκώσετε λίγο, το αφήνετε? Ναι. Έλα, γεια σας, φιλιά. Λοιπόν, έλα, ξαναπάρε λίγο. Χτυπάει το τηλέφωνο. Αναρωτιέμαι πού να το άφησα. Όχι στο τραπέζι, ίσως στο σαλόνι. Μάλλον όχι. Για να δούμε στο φούρνο. Έλα, Θάλια, καλημέρα, τι κάνεις? Καλά είσαι? Ποιος είναι καλά? Έλα, βρε Θάλια, σε πήρα απ' τη μούρε. Ρε Θάλια, έλα, να σε πω. Με πήρε η μάνα η Αλέκα. Θέλω 10 μπαλιέτες καρπούζια στην αγορά ξέ 98-99 σε μισή ώρα, ρε εσύ. Έλα, ρε Θάλια. Μπορείς? Θάλια, με έβαλε η μάνα η Αλέκα. Μην χάνουμε χρόνο τώρα αυτή τη στιγμή και καίγομαι. Έλα, βρε Θάλια. Έλα, μ' ακούς? Μαρή, φέρε τσούπρα. Το όνομά μου λέτε. Ναι, καλέ. Έλα, κύριε Αλέκα. Κύριε Αλέκα, μ' ακούς? Και μα δεν μπορώ να σε εννοηθώ κι εγώ και καίγομαι, μισό λεπτάκι. Μωρή Μαρίκα, φέρε μου την παραγγελία. Έλα, μωρή Μαρίκα. Έλα, Θάλια, μ' ακούς, παιδί μου? Ναι, σ' ακούω. Έλα, βρε κορίτσι μου, θα δώσω να εννοηθούμε 2 λεπτά. Δεν θα μου φέρεις τα καρπούζια δηλαδή? Βοήθεια δηλαδή. Δεν μου λες, μωρή. Είχα ακούσει. Σε παρακαλώ πολύ, παιδί μου, δεν μου λες. Είχα δει στην Εσπρέσο τις προάλλες αυτά τα μίνι. Τα καρπούζια τα μίνι. Τα μικρά, σαν κορόμπλο που είναι. Αυτά τα πετάς, τα παίρνεις και τα πετάς. Μπορεί να μου φέρεις και από αυτά μερικά για να πουλήσω λίγο μούρι στη Λαϊκή? Δεν μπορώ. Έχω λογικά, περίμενε. Είστε ζωντανά στις 8-9 όμως FM. Δεν έμεινε. Χριστίνα Λαμπύρη και Παναγιώτης Κουνιάκης. Το καλύτερο πρωινό στα FM. Ξεκινά σε λίγα λεπτά. Μην πάτε πουθενά. Ερχόμαστε.